Άργησες. Το πρώτο κλεφτρόνι, έτσι, Βλέπεις φάση ο δικός σου, έτσι. Παιδί μου, είμαι κλεφτρόνι με ιδεολογία εγώ. Την πενταμισάρα όμως δεν τη βλέπω. Α, τη δικιά σου. Μανάρι μου. Δεν μου είπες από μηχανή, ξέρεις. Αν ξέρω, λέει, τώρα θα δεις. Για ανέβα να σε δούμε ειδού, η Ρόδος, είδω και το πίδημα. Από Ρόδο δεν ξέρω, αλλά από πίδημα θα σε σκίσω. Έχω την εντύπωση ότι είσαι ανάποδα. Άντε καλέ, η ιδέα σου. Τι έγινε, είσαι καλά? Ναι, χαρά είμαι. Και ύστερα μου έλεγες ότι ξέρεις από μηχανή, Δεν φταίω εγώ. Ξέρετε το σύνθημα που λέει φύτεψε κι εσύ ένα δέντρο μπορείς. Και τα φυτεύουν όπου θέλουν. Ποιος κι όρατα το φύτεψε εδώ δεν μπορώ να καταλάβω. Α, κοιτά πως είναι. Ωραία το σκέφτηκες ρε Στάθη, ντύθηκες κλεφτρών. Πώς θα μπεις ανάμεσά τους χωρίς να σε ψηλιαστούνε. Δεν σε φοβάμαι ρε. Προχώρα και θα τα καταφέρεις. Θα βρεις την άκρη, είσαι μεγάλος. Έτσι μ' αρέσει. Γεια χαρά κλεφτρόνια, τι γίνεται καλά, να κάτσω, ευχαριστώ. Τι βρίσκω να πούμε όταν είμαι στο συνάφι αυτό. Να πούμε δώσε μου για μένα κλεφτρόνι και πάρε μου την ψυχή. Μαγείρη, είσαι και ο πρώτος. Που κάνεις, κάτσε. Καθισμένος είμαι. Που λες δικέ μου, εγώ άμα να πούμε δεν κάνω 3 μηχανές τσουρνού να πούμε δεν αισθάνομαι μέσα μου έτσι να πούμε δημοκρατική ελευθερία. Γουστάρω να πούμε να βλέπω τους οικογενειάρχες μαζί με τα εκατά να ψάχνουν να βρουν το χαμένο άλογο. Εγώ να πούμε έτσι είμαι. Άμα δεν νιώθω καλά άμα δεν κλέβω τις μηχανές των άλλων παιδί μου. Είναι ο καθένας στο είδος του και ο αρκουδέας της συλλήψης. Δεν καταλάβω. Εσύ μόνος μου μίλαγα. Αμάν μου πήρα τη μηχανή. Ρε κλεφτρόνια συνάδελφοι η μηχανή κλέβεται. Εσύ, λέγε πού είναι η μηχανή. Λέγε πού είναι η μηχανή, θα σε σκοτώσω. Ρε τσόγλανε, πού είναι η μηχανή, ποιος την πήρε, λέγε. Εσύ, πού είναι η μηχανή. Όχι, συγγνώμη, με συγχωρείτε.